Ήμασταν λοιπόν υποχείριο των Εγγλέζων. Και εκεί γίνεται μια μεγάλη μεταστροφή. Η Ελλάδα ξαναδιχάζεται, αλλά διχάζεται όχι στην κορυφή. Διχάζεται ανάμεσα στη βάση και στην κορυφή. Ο νέος διχασμός που επέρχεται δεν αφορά το σε ποιον θα βάλουμε, θα ποντάρουμε, σε ποιο άλογο θα ποντάρουμε από αυτούς που συγκρούνταν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αλλά αν συνεχίζεται ο πόλεμος υπέρ της πατρίδας ή όχι. Για πρώτη φορά ο ελληνικός λαός αναδεικνύει έναν ιδιαίτερο πολιτικό πατριωτισμό, που δεν είναι ένας πατριωτισμός παραδοσιακός, που έλεγε, εντάξει, υπερασπίζομαι τα εδάφη της πατρίδας μου, πώς το λένε συνήθως, των υπερβομών και ιστιών. Αλλά ήταν ένας πολιτικός πατριωτισμός. Δηλαδή, υπερασπιζόταν μια χώρα που την είχε προδώσει και εγκαταλείψει η πολιτική άκουσα τάξη. Η ηθήνουσα τάξη, όπως τον έλεγε ο Γιώργος Παπανδρέου την εποχή εκείνη. Και την είχε εγκαταλείψει. Το μεν καθεστώς 4 Αυγούστου, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, συνεργάστηκε πλήρως με τους Ναζί, τους κατακτητές. Οι δε όσοι φύγανε με τον Βασιλιά, συνεργάστηκαν και μπήκαν στην υπηρεσία των Βρετανών. Από την πρώτη στιγμή. Με αντάλλαγμα το χρυσό της Ελλάδας και άλλα πολλά. Υποσχέσεις για να παραχωρήσουν στους Βρετανούς, συμφωνίες του παρασκηνίου. Είναι ένας κόλαφος εδώ γίνεται. Με εξαίρεση τον ελληνικό λαό. Και όσοι μένουν εδώ και συνεχίζουν τον αγώνα εδώ. Και έτσι διαμορφώνουν και η καινούργια Ελλάδα. Αποκτά μια υπόσταση καινούργια. Είναι για πρώτη φορά που έχουμε σύσσωμο το έθνος να ασκεί άλλου τύπου διεθνή εξωτερική πολιτική. Αυτό είναι πρωτοφανές. Είναι πρωτοφανές ακόμη και για τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Σε αυτόν τον πόλεμο δεν είχαμε πριν τους Έλληνες κανένα έθνος που να ανασυγκροτείται σε συνθήκες κατοχής ή σε συνθήκες πολέμου, να αναδεικνύει τη δική του ηγεσία μέσα από τον ίδιο και όχι αυτούς που υπήρχαν και να κηρύσει πόλεμο μέχρι σε σχάτων, μέχρι της απελευθέρωσης δηλαδή. Κανένα άλλο ευρωπαϊκό έθνος. Επιμένω, κανένα άλλο ευρωπαϊκό έθνος. Γι' αυτό και ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος για τον ελληνικό λαό είναι μια αναζωοπήρωση του πατριωτισμού που είχε πεθάνει στα πρώτα χρόνια της ίδρυσης του ελληνικού κράτους. Ιδιαίτερα στην εποχή της Βαβαροκρατίας. Αυτό τον πατριωτισμό που τον είχε οθήσει να κάνει την Επανάσταση του 21, να κάνει αυτά που έκανε. Λοιπόν, εδώ θα αξίζει τον κόπο, γιατί έχει μεγάλη σημασία για τους συντελεστές ισχύως που λέμε, είναι ότι χάρη σε αυτό ο ελληνικός λαός, οι γενιές του κατά καιρούς, πιστοποιούσε την υπόσχεση στο μέλλον που δίνει, δηλαδή της ολοκλήρωσης του πατριωτικού καθήκοντός του, που δεν το ολοκλήρωσε ποτέ. Αυτό που ξεκίνησε με το 21, αλλά δεν ολοκληρώθηκε ποτέ. Με το να γιορτάζει γιορτές των απαρχών του ξεκινήματος της προσπάθειάς του. Όχι το τέλος, ούτε της κορύφωσής του. Και αυτό δεν είναι μόνο 28 Οκτωβρίου που περνάει ως εθνική επέτειος από τον πρώτο χρόνο της κατοχής με την κινητοποίηση των τραυματιών και πώς να το πούμε, και εκατοντάδων αναπήρων από το αλβανικό, οι οποίοι είναι οι πρώτοι που κινητοποιούνται ανήμερα της 28 Οκτωβρίου 1941, καταθέτοντας στεφάνια στα ηρώα της πόλης και στον άγνωστο στρατιώτη, όπου εκεί γιορτάζεται για πρώτη φορά και καθιερώνεται 28η με πάρα πολύ αίμα, διότι βεβαίως οι δυνάμεις κατοχής αντέδρασαν, έτσι. Λοιπόν, αλλά και η 25η Μαρτίου. Η 25η Μαρτίου ποια είναι? Είναι η απαρχή, ή τουλάχιστον η πιστοποιημένη απαρχή της Επανάστασης του 21. Μπορείτε να μου πείτε, να μου υποδείξετε άλλο κράτος που να γιορτάζει όχι την δημιουργία του ως κράτος, αλλά την αρχή της Επανάστασης. Η Αμερικανική Επανάσταση γιορτάζεται 4th of July όταν υπογράφεται από τους ηγέτες της Επανάστασης η διακήρυξη ανεξαρτησίας. Το ίδιο, η Γαλλία μόνο έχει ως εθνική επέτειο την πτώση της Βαστίλης, όπου εκεί οι μανάδες
οι γυναίκες του Παρισιού μαζεύουν τους αρτοποιούς και τους βοηθούς τους και πάνε και γκρεμίζουν, το καταλαμβάνουν. Πάνε μάλλον στο Ατουιλερί, στον κεραμικό πρώτα και μετά μια βόλτα στη Βαστίλη που ήταν πολλοί από τους άντρες τους και μαζί με την Εθνοφρουρά καταλαμβάνουν τη Βαστίλη και την γκρεμίζουν. Μόνο αυτοί και εμείς. Κανένας άλλος. Γιατί? Γιατί στην πραγματικότητα αυτό που έβλεπε ο λαός και συντηρούσε μέσα από τις εθνικές επαιτίες του, ο ελληνικός λαός, είναι η υπόσχεση που ποτέ δεν εκπληρώθηκε. Δεν γιορτάζουμε το τέλος ή την ολοκλήρωση μιας ενέργειας, αλλά την απαρχή της. Γιατί για μας, για το λαό μας, για τις γενιές του, που διαφύλαξε αυτού του τύπου τις επαιτίους, είναι η ανεκπλήρωτη υποχρέωση, η υπόσχεση, η οποία περνάει από γενιά σε γενιά. Γι' αυτό και εμείς δεν γιορτάζουμε το τέλος του πολέμου, την απελευθέρωση δηλαδή, γιορτάζουμε την απαρχή του πολέμου. Γιατί εκεί ξαναγεννιέται το έθνος και διεκδικεί το αδιανόητο. Δηλαδή, τη δική του ανεξαρτησία και αυτοδιάθεση. Αυτό διεκδικεί τσακίζοντας και το ιστορικό καθεστώς, το οποίο μέχρι τότε τον οδηγούσε, όπως τον οδηγούσε, σε ξένα χέρια.